Τρεις λόγοι που οι διαφημίσεις είναι πολύ χρήσιμες, όσο και αν κάποιες φορές τις προσπερνάμε. Ο πρώτος λόγος αφορά τον καταναλωτή, δηλαδή όλους εμάς. Οι διαφημίσεις είναι φτιαγμένες για να σε ενημερώσουν για το τι καινούριο έχει να προτείνει μια εταιρεία. Χωρίς αυτές δεν θα ήξερες ότι ετοιμάζεται ο νέος κύκλος της σειράς που σου αρέσει, δεν θα ήξερες ότι βγήκε μια καινούρια γεύση στα πατατάκια που τρως ή ότι το αυτοκίνητο που ζαχαρώνεις διατίθεται για μια περίοδο σε καλύτερη τιμή. Ο δεύτερος λόγος αφορά τους διαφημιζόμενους, δηλαδή τις εταιρείες που παράγουν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που καταναλώνεις. Μέσα από τις καμπάνιες τους, οι εταιρείες μπορούν να καταλάβουν τι άρεσε στο καταναλωτικό κοινό και τι όχι. Αν για παράδειγμα οι χρήστες είδαν ολόκληρο ένα βίντεο, πάει να πει ότι μάλλον ήταν ενδιαφέρον. Ή αν αντιστρόφως δεν υπήρξε κλικ σε μια διαφήμιση, πάει να πει ότι το μήνυμά τους μπορεί να μην τέριαξε στο ελληνικό κοινό. Άρα έχουν στοιχεία για να σχεδιάσουν τις επόμενες ενεργειές τους πιο κοντά στις δικές μας ανάγκες. Και ο τρίτος λόγος, που μπορεί να μην έχει σκεφτεί, αφορά τους ανθρώπους, τα μέσα και τα κανάλια που προσφέρουν περιεχόμενο σε σένα. Το καθημερινό σκρολάρισμα που κάνει στα μέσα ενημέρωσης, στα websites, στα social media, όπως ξέρεις πολύ καλά, είναι δωρεάν. Έλα μου όμως που κάποιοι άνθρωποι δημιουργούν όλα όσα βλέπεις. Και αυτοί οι άνθρωποι δεν δρουν μόνοι τους. Πίσω από τα ονόματα που φτάνουν στη δική σου οθόνη υπάρχουν άνθρωποι που είναι βιντεογράφοι, φωτογράφοι, κειμενογράφοι, developers, social media experts, ακόμα και ο άνθρωπος που μεταφέρει τα δέματα σε αυτές τις εταιρείες, ο άνθρωπος που δουλεύει στο κηλικείο αυτών των εταιριών, ο άνθρωπος που είναι υπεύθυνος καθαριότητας σε αυτές τις εταιρείες. Υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι που εργάζονται για την ενημέρωση, την εκπαίδευση, ακόμα και την ψυχαγωγία, όσο βαθιά ή ρηχή αν είναι αυτή, που το έσοδο έρχεται από τις διαφημίσεις, δηλαδή από τις συνεργασίες με τις εταιρείες που θέλουν να προβληθούν μέσα από το περιεχόμενο που δημιουργείται. Ο εναλλακτικός τρόπος θα ήταν να πληρώναμε για το περιεχόμενο που λαμβάνουμε. Για παράδειγμα, όταν ανοίγουμε το feed μας και σκρολάρουμε ή όταν μπαίνουμε σε ένα website να διαβάσουμε ένα άρθρο. Κάτι σαν τα περιοδικά, ας πούμε, που το έσοδο του περιοδικού ήταν κατά βάση το αντίτιμο που πλήρωνε ο αναγνώστης στο περίπτερο. Γράψε μου στα σχόλια αν το είχες σκεφτεί ποτέ έτσι και αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, στείλ το στους φίλους σου για να μάθουν και εκείνοι.